Δευτέρα, σήμερα Τρίτη και μαθαίνω και αύριο, Τετάρτη, 3 μέρες, αντί να φροντίζουν για την υγεία των ασθενών, των 50-60 ασθενών που έχουμε μέσα στο νοσοκομείο, κάνουν γενικές συνελεύσεις από το πρωί μέχρι 3-4 ώρα. Γενικές συνελεύσεις. Αυτή η 15 λέτε, η ομάδα. Όχι, κατά καιρούς είναι 15, είναι 10, είναι 20, είναι 25 και βεβαίως συνελεύσεις οι οποίες μοιάζουν μάλλον με λαϊκά δικαστήρια, διότι εγώ πρώτη φορά στη ζωή μου ακούω γενική συνέλευση στην οποία να μην έχει εκλεγεί προεδρείο και να μην υπογράφει αυτό το προεδρείο, να μην έχει το θάρρος να κρύβεται και να μην υπογράφει ποιοι αποτελούν το προεδρείο. Και κάθε φορά πόσοι παρίστανται. Γιατί σας είπα ότι αυτή εδώ η δακρύβρεκτη ανακοίνωση ότι θα καλύπτουν τα επίγοντα περιστατικά αποφασίστηκε από 15 άτομα σε ένα σύνολο 50 περίπου γιατρών. Πάντως αυτή τουλάχιστον η εφημερία τηρήθηκε εξ όσων... Αυτή η εφημερία είναι επικίνδυνη. Διότι όταν, γιατί δεν έχει καρδιολόγο, λέτε. Προσέξτε, όταν δεν υπάρχει καρδιολόγος και λειτουργεί η ΜΕΘ, όταν λειτουργεί η χειρουργική, η κλινική, η παθολογική, η παιδιατρική και δεν υπάρχει καρδιολόγος, αυτή η εφημερία είναι επικίνδυνη. Κύριε Χαϊτίδη, για να μην επαναλαμβάνουμε τα ίδια, εγώ εύχομαι να λυθεί το πρόβλημα, να βγαίνει μια εφημερία, να τηρείται. Έτσι ώστε να μην υπάρχει κίνδυνος να χαθεί μια ανθρώπινη ζωή. Νομίζω πως αυτή είναι η ευχή όλων μας. Το Ποδοσάκιο είναι ένα νοσοκομείο το οποίο θα μπορούσε να λειτουργεί και πρέπει να λειτουργεί άψογα. Και εύχομαι να λυθούν όλα τα προβλήματα και των εφημεριών και των μη πληρωμών τους και του εξοπλισμού. Μακάρι η ευχή σας να γίνει πραγματικότητα. Θα μου επιτρέψετε να πω μία φράση και να τελειώσω. Ότι με διάφορες ανακρίβειες και με αντιστροφή των γεγονότων δεν μπορεί κανείς ούτε να εκβιάσει ειδικά εμένα αλλά και κανέναν, και εκείνο το οποίο ήθελα να σας πω και να πω και στους αγαπητούς κατοίκους όλης αυτής της περιοχής, ότι το Ποδοσάκιο λειτουργεί, είναι και θα είναι στο μέλλον ακόμη καλύτερα και υψηλότερα ένα υποδειγματικό περιφερειακό νοσοκομείο. Άλλοι είναι εκείνοι οι οποίοι με τις πράξεις τους, όπως αυτές που συζητήσαμε τόση ώρα και σας ευχαριστώ, με τις πράξεις τους προσπαθούν ή μοιραία επιτυγχάνουν να δυσφημείτε το νοσοκομείο και να φτάνετε στο σημείο, ακόμη και εσείς μια έγκριτη δημοσιογράφος, να βάζετε τίτλο ότι το Ποδοσάκιο δεν εφημερεύει. Λοιπόν, το Ποδοσάκιο εφημερεύει, παρέχει άριστες υπηρεσίες και αυτό είναι κάτι το οποίο τονίζω μέχρι παρεξηγήσεως από την πρώτη μέρα που ήρθα εδώ ως διοικητής, και είναι κάτι το οποίο και από αυτό το φιλόξενο κανάλι το έχω πει κατ' επανάληψη. Ευχαριστώ πολύ. Θα λυθούν τα προβλήματα. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Χαϊτίδη, για την παρουσία σας. Εμείς θα περάσουμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα, σε λίγο και πάλι μαζί με την υπόλοιπη ενημέρωση.